ένα θεσμό που δημιούργησε τη δεκαετία του 80 ο Ανδρέας Παπανδρέου. Σε αυτό λοιπόν το καπί υπήρχε μία φωτογραφία του Ανδρέα Παπανδρέου. Όχι μία, πολλές φωτογραφίες. Α, υπήρχε του Ανδρέα. Μία. Του Ανδρέα, ναι, γιατί είχε και του Ελευθέρου Βενιζέλου και όλων. Υπήρχε μία φωτογραφία του Ανδρέα Παπανδρέου. Η αντιδήμαρχος λοιπόν της περιοχής αποφάσισε να την κατεβάσει τη φωτογραφία αυτή. Και οι ηλικιωμένοι που βρίσκονται στο καπί και περνάνε την ώρα τους εκεί και πολλοί ενδεχομένως να μένουν και εκεί, αντιστάθηκαν, αντέδρασαν έντονα. Και μία από τις κυρίες που αντέδρασε είναι τώρα στην τηλεφωνική μας γραμμή για να μας πει για αυτή την έτσι πολύ πρωτότυπη αντίδραση ηλικιωμένων ανθρώπων σε έναν άνθρωπο που οι ίδιοι τον θεωρούν ευεργέτη τους ακόμη και σήμερα. Καλή σας μέρα. Είναι η κυρία Κοστούλα Μανιαδάκη. Κυρία Κοστούλα, καλημέρα, εσείς δεν είστε? Μάλιστα, καλημέρα σας από Ηράκλειο Κρήτης. Λοιπόν, για πείτε μας. Τις 4.11 ημέρα Τετάρτη, όταν μπήκαμε στο καπί, ναι, για να πάρουμε το πρωινό καφεδάκι μας, είδαμε ότι έλειπε η φωτογραφία του Ανδρέα Παπανδρέου, του ιδρυτή των καπί. Mm-hmm. Λυπήθηκαμε πάρα πολύ. Ειδοποιήσαμε το τοπικό κανάλι, το Κρήτη TV. Ήρθε για να εκφράσουμε τις ανησυχίες μας, τη στεναχώρια μας και τη λύπη μας, γιατί ήταν ο άνθρωπος που πραγματικά έδωσε ζωή στα γερασμένα πρόσωπα των ηλικιωμένων. Να σας ρωτήσω, πόσο καιρό είστε εσείς στο καπί? Τα καπί και την ίδρυση ήταν ένα σύμβολο. Εσείς στο καπί πόσο καιρό είστε? Από πάρα πολλά χρόνια. Είναι το γάμα καπί Ηρακλείου στην περιοχή Πόρου. Μάλιστα. Και τώρα, με συγχωρείτε κυρία Κοστούλα, πόσες φωτογραφίες έχει στο καπί? Πόσες φωτογραφίες έχει? Εκτός από τον αείμνηστο Ανδρέα Παπανδρέου, υπάρχουν και δύο του Ελευθερίου Βενιζέλου, οι οποίες υπάρχουν ακόμα εκεί. Και μόνο του Ανδρέα και κατεβάσανε? Μάλιστα. Και γιατί το κατεβάσαν τον Ανδρέα? Λόγω των συντηρητικών πεπιθήσεων της κυρία Αντιδημάρχου Σπανάκη, η οποία υπάρχει στο Δήμο Ηρακλείου σαν Αντιδήμαρχο Συνολικών Υπηρεσιών. Λόγω των συντηρητικών πεπιθήσεων. Ακριβώς. Καλά, τώρα θυμήθηκε να κατεβάσουν τον Ανδρέα μετά από τόσα χρόνια? Γιατί τώρα είχε αλλάξει η δομή του Δήμου όσον αφορά την τελευταία εκλογική αναμέτρηση. Και δεν μου λέτε η τυπική δικαιολογία που σας είπαν για να κατέβει η φωτογραφία ποια είναι? Η τυπική δικαιολογία ήταν επί οικός αστεία. Δηλαδή? Είπε ότι τα παιδιά, έχει γίνει αναδιάρθρωση στα καπί, ναι, και έχουν μπει και τα κηφαία μέσα. Εν τω μεταξύ μπαίνοντας, λέει, τα παιδιά για να δουν μέσα στο καπί ή μάλλον για να πάρουν τα στοιχεία οι κοινωνικοί λειτουργοί, ρωτούσαν ποιος είναι ο κύριος. Yeah. Εν τω μεταξύ, να σας δώσω ένα στίγμα ότι το καπί έχει διαφορετικές αίθουσες όσον αφορά το δεύτερο θέμα που ανέφερε η κυρία Αντιδήμαρχος. Συγγνώμη, ρωτούσαν τα δηλαδή παιδιά ποιος... αίθουσα που μπαίνουν, οι ηλικιωμένοι. Ρωτούσαν τα παιδιά ποιος είναι ο κύριος στη φωτογραφία? Όχι. Ρωτούσαν τα παιδιά, λέω, ποιος είναι ο κύριος στη φωτογραφία? Μάλιστα. Το Βενιζέλο λοιπόν τον ήξεραν δηλαδή, τον Ανδρέα δεν ήξεραν. Ακριβώς. το καλύτερο θα ήταν η κυρία Σπανάκη να φροντίσει να υπάρχει καφές, ζάχαρη, πορτοκαλάδα για τους ηλικιωμένους που τα πενιχρά εισοδήματά τους είναι τόσο χαμηλά και δεν μπορούν να συντηρούν το καπί οι ίδιοι. Δίνοντας και παίρνοντας καφέ από τα σούπερ μάρκετ της γειτονιάς για να πιούν το καφεδάκι το πρωινό. Κυρία Κοστούλα, παρακαλώ. Να σας πω τώρα για να καταλάβουμε. Μέχρι τώρα δήμαρχος εκεί ήταν ο Γιάννης Κουράκης. Ναι, πριν ένα χρόνο. Έχασε ο Γιάννης Κουράκης και η νέα δήμαρχος και με τους αντιδημάρχους είναι, όταν λέτε συντηρητικό πεπιθήσεων με τη Νέα Δημοκρατία. Συγκεκριμένη των κοινωνικών υπηρεσιών. Α, των κοινωνικών υπηρεσιών. Η αντιδήμαρχο. Άρα μάλιστα μπορεί να μην συμφωνεί η δήμαρχος, λέτε, με αυτό? Ο κύριος δήμαρχος είναι ο κύριος Λαμπρινός. Ναι. Ίσως να μην το ξέρει καθόλου. Ίσως να μην το ξέρει καθόλου. Άρα επειδή η συγκεκριμένη αντιδήμαρχος είναι με τη Νέα Δημοκρατία, γι' αυτό λέτε. Συντηρητικών πεπιθήσεων είναι και όποιος κατεβάζει τις φωτογραφίες. Δεν έχει σημασία ανάλογα το κόμμα ποιος είναι. Προφανώς η συγκεκριμένη δήμαρχος δεν ξέρει ότι η Νέα Δημοκρατία με το Πασόκ έχουν συνεργαστεί κανένα 2-3 χρόνια στην κυβέρνηση μαζί. Και αυτά έχουν τελειώσει. Δεν σημαίνει τίποτα. Αν έχει συντηρητικό πεπιθήσεων δεν σημαίνει τίποτα. Και τώρα τι θα γίνει, θα την ξανακρεμάσετε? Βεβαίως οι ηλικιωμένοι έχουν πάρει απόφαση να φτιάξουν μια νέα την οποία θα αναπτύσσει στο ίδιο σημείο.
Ο Αντρέας τώρα, να καταλάβουμε ότι έχετε τη φωτογραφία του Αντρέα, γιατί ίδρυσε τα καπί, ως ιδρυτή των καπί, έτσι. Ως ιδρυτή, ως σύμβολο. Γιατί κάποιος ο οποίος ιδρύει κάτι, μένει για πάντα ένα σύμβολο σε αυτή την πράξη την οποία έχει κάνει και τον τιμούν οι άνθρωποι. Πέρα από πολιτικές πεπιθήσεις. Ναι, ναι. Πέρα από πολιτικές πεπιθήσεις. Γιατί μπορεί να έρθουν κάποιοι άλλοι εκεί πέρα ηλικιωμένοι και να πούν να βάλουμε και τον Μητσοτάκη, να βάλουμε και τον Τσίπρα. Ακριβώς. Ναι. Να σας πω, και μου λένε ότι τη φωτογραφία του Ανδρέα την είχατε δίπλα στην εικόνα του Αγίου Νικολάου. Μάλιστα. Και πάνω, λέει, από την εικόνα. Μάλιστα. Πάνω. Ο ιδρυτής είναι πάντα πάνω. Λοιπόν, ευχαριστούμε, κυρία Κοστούλα. Να είστε καλά. Μην ξεχνάτε ότι ήταν αυτός που τίμησε τα γερατιά. Τα περήφανα γερατιά. Τα περήφανα γερατιά, ακριβώς. Άρα να υποθέσω ότι εσείς είστε ακόμη με τον Ανδρέα. Γιατί πολλοί που τον ψήφιζαν για 10 και 20 και 30 χρόνια τώρα δεν θυμούνται ξαφνικά ότι ψήφισαν Πασόκ και λένε: εγώ δεν ψήφισα Πασόκ ποτέ στη ζωή μου. Ναι, ακούστε να δείτε, εγώ έχω βγει με την παράταξη το Ανοιχτή Ορίζοντες του Γιάννη Κουράκη. Είστε δυναμικός στέλεχος. Είναι η τρίτη εκλογική αναμέτρηση που έχω βγει στο διαμέρισμα που ανήκει το ΚΑΠΗ. Είσαστε και δημοτικός σύμβουλος δηλαδή. Διαμερισματικός. Να είστε καλά, κυρία Κοστούλα, πάντα μαχητική, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα στο Ηράκλειο. Τουλάχιστον η γυναίκα τον θυμάται τον Ανδρέα. Και δεν τον ξεχνάει κιόλας. Δεν λέει ότι εγώ ποτέ. Ωραία είναι αυτά. Ωραία είναι αυτά. Ξέρεις, τα μικρά στις μικρές κοινωνίες είναι πολύ ωραία.